Όχι ρε. Όχι, γιατί σε μένα. Όχι, δεν έπρεπε να γίνει αυτό. Πάνω που ανέβαινα ψυχολογικά. Τι έβαινε? Θυμήθηκα τώρα ότι πρέπει αύριο να δώσω το κολονίκι του σπιτιού. Το θυμήθηκα τώρα που είδα το δίχτυ που φοράει η κοπέλα. Γιατί ο διοκτήτης είναι ψαράς. Γιατί σε μένα αυτό τώρα. Πρωί πρέπει να πάω. Πώς θα κοιμηθώ όλο το βράδυ. Θα το σκέφτομαι αυτό το κολονίκι. Έχω να βαρέσω διάλυση μέχρι αύριο το πρωί δηλαδή. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Για κάθε μία από τις κοπέλες της δεύτερης σειράς... Ναι, λέγε, σε παρακολουθώ. Όχι ρε, γιατί σε μένα αυτό. Για κάθε μία από τις κοπέλες της δεύτερης σειράς που θα βγάλεις έξω κερδίζεις 26 ευρώ. Μπράβο. Πρέπει να σου πω ότι σε αυτή τη σειρά έχουμε κορίτσια που έχουν κερδίσει κάποιο τίτλο σε διάφορα καλυστεία που γίνονται στη χώρα μας. Καλά κάνουμε, μπράβο μας. Είναι η Ταρσούλα η οποία έχει βγει Β' αναπληρωματική Μισκιούρκα 2006. Η Φωτούλα η οποία έχει βγει Μισορεινή Αρκαδία 2008. Η Βανέσα η οποία έχει βγει Μισκατάκολο 2009. Και η Πάολα η οποία έχει βγει... Απ' τα ρούχα της. Κυριολεκτικά, δεν τη βλέπεις. Οι ερωτήσεις που έχουν απομείνει είναι εξής. Καβάλα, αγκούρια καλλιδιώτικα, οξυζενές, στόχος, κοτσάνες, μπικίνι, στέλα, γεωγραφία και μουσική. Με ποια κατηγορία θα σας παίξει τώρα? Θα παίξω με τη μουσική. Κατηγορία μουσική λοιπόν και η ερώτηση είναι εξής. Ποιο όργανο έχει σπουδάσει η Σάσα Μπάστα? Α. Πιάνο. Β. Άρπα. Γ. Κιθάρα. Ή Δ. Κλαρίνο. Κοίτα, δεν την ξέρω την απάντηση. Θα βάλω το μυαλό μου να δουλέψει. Καταρχήν, στο πιάνο πρέπει να είναι καλή η μπάστα. Και στο άρπα. Και την κιθάρα πρέπει να την κρατζουνάει καλά. Αν και εκεί θα παίζει μόνο πουτσίνι. Αλλά εκεί που πρέπει να είναι δασκάλα είναι στο κλαρίνο. Δασκάλα στο κλαρίνο από πού το συμπεραίνεις? Τι από πού ρε Γιώργο? Ποιος είναι ο μεγαλύτερος βιρτουόζος στην Ελλάδα στο κλαρίνο? Ο Μάγκας. Ωραία, άμα σου παίξει ένα καλό κλαρίνο η μπάστα, δεν σε κάνει μάγκα. Δηλαδή απλά πράγματα τώρα με βάζει και σκέφτομαι για ποιο λόγο. Υπάρχει λόγος, καλά δεν του λέω. Άρα το Δέλτα κλαρίνο. Μάλιστα. Η Σάσα Μπάστα έχει σπουδάσει κλαρίνο, μας είπε ο Ανέστης. Για να δούμε, είναι αυτή η σωστή απάντηση? Σωστός, Ανέστη! Yes. Για να δούμε όμως τώρα πόσες από τις κοπέλες μας δεν ήξεραν τη σωστή απάντηση. 2. Η Ταρσούλα και η Βανέσα περνάνε στον επόμενο γύρο. Οι άλλες λυπάμαι πολύ. Καλό σας βράδυ, κορίτσια! Έλα ρε Σάσα, δώσ' τα όλα! €84. Κορίτσια της τρίτης σειράς, παρακαλώ πολύ, λάβετε θέση! Για κάθε μία από τις κοπέλες της τρίτης σειράς που θα βγάλεις έξω κερδίζεις €173. Να δούμε όμως τι έχεις να αντιμετωπίσεις σε αυτή τη σειρά. Τον Αϊνστάιν, τον Φλέμινγκ, λες και δεν ξέρω. Βούρλα όπως και τις προηγούμενες. Έλα, το μάθαμε τώρα. Βουλώτε το. Και σε αυτή τη σειρά έχουμε κάποιες νικήτριες καλυστείων. Είναι η Στεφανία Μισπόδια 2007 στα καλυστεία Παλαιοβαρβάσενας Ηλίας και η Αφροδίτη Μισρόγα στη γιορτή στα Φιλιού στο Δαφνί. Δίπλα είναι η Ελιώνα, η οποία έχει πανέρι με κοιλώτες στην Εόλου και κατάγεται από την Αλβανία, σωστά? Σωστά. Και στην άκρη έχουμε την Έμιλη, η οποία είναι βίζητα, δηλαδή συνοδός πλουσίων κυρίων. Ξέρω, 3.000 παίρνει. Πώς το ξέρεις? Άκου που σου λέω, 3.000. Μου το έχει πει ένας φίλος μου, πώς θα το ξέρω ρε Γιώργο? Θα έχω πάει εγώ με αυτό και να δώσω 3.000. Εγώ 2.000 το πολύ και αυτά να μου δώσει 1.000 μπροστά και 1.000 μόλις γίνει δουλειά. Άμα θες, δεν επιμένω, σκέψου το. 2.000. Άμα θες. Αν δεν θες,
Και με 200 ευρώ κάθομαι. Μάλιστα, οι ερωτήσεις που έχουν απομείνει είναι εξής. Καβάλα. Ναι, γι' αυτό που λέγαμε πριν. Καβάλα, ακούρια.